Σαν βόμβα έσκασε η απόφαση του ελεγκτικού συνεδρίου, η οποία έκρινε αντισυνταγματική την ανανέωση των συμβάσεων για χιλιάδες συμβασιούχους των οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης. Καλούνται μάλιστα να επιστρέψουν τα χρήματα που εισέπραξαν. Το ρεπορτάζ είναι του Άρη Λάμπου. Όλες οι κυβερνήσεις. Έχουμε οικογένειες, έχουμε παιδιά που είμαστε πίσω, που έχουμε πίσω μας. Οι περισσότεροι είναι άνεργοι και τα παιδιά μας και οι άντρες μας. Η απόφαση του ελεγκτικού συνεδρίου ήταν ομόφωνη. Όχι μόνο κρίθηκαν παράνομες οι συμβάσεις, αλλά οι περίπου 10.000 εργαζόμενοι στην καθαριότητα των Δήμων θα πρέπει να επιστρέψουν τα χρήματα που εισέπραξαν από την ανανέωση της σύμβασης και μετά. Είμαι πολύτεχνη μητέρα, μονογονιακή. Το 17 είμαστε απλήρωτοι. Και πήραμε ένα χιλιάρικο και αυτό το θέλουν πίσω. Πριν ακόμα καθαρογραφεί η απόφαση, δεκάδες εργαζόμενοι των οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης βγήκαν στους δρόμους για να διαμαρτυρηθούν. Θα υπερασπίσουμε την τοπική αυτοδιοίκηση, τους εργαζόμενους και θα προχωρήσουμε σε επαναλαμβανόμενες απεργιακές κινητοποίησεις. Όταν είχαν λήξει οι οκτάμινες συμβάσεις των εργαζόμενων στην καθαριότητα των Δήμων, ο Υπουργός Εσωτερικών Πάνος Κουρλέτης είχε δώσει εντολή στους Δημάρχους να τις ανανεώσουν. Θεωρώ ότι ο κ. Κουρλέτης θα πρέπει να διευκολύνει τον Πρωθυπουργό και να αποχωρήσει από αυτή τη θέση. Ενδεικτική πάντως είναι η αμηχανία του Πάνος Κουρλέτη απέναντι στην απόφαση του ελεγκτικού συνεδρίου. Χιλιάδες εργαζόμενοι στην καθαριότητα παρακολουθούν με αγωνία έναν ακατάσχετο και παντελώς αθεκμηρίωτο σχολιασμό μιας εικαζόμενης απόφασης του ελεγκτικού συνεδρίου επί του θέματος του κύρους της παράτασης των συμβάσεων εργασίας του. Η κυβέρνηση δεσμεύεται ότι θα αναλάβει κάθε αναγκαία πρωτοβουλία, νομοθετική ή άλλη, για την καταβολή των δεδουλευμένων του συνόλου των συμβασιούχων στους Δήμους. Η απόφαση του ελεγκτικού συνεδρίου δεν αφορά μόνο τους περίπου 10.000 εργαζόμενους στους Δήμους. Αφορά άλλους περίπου 30 με 50.000 συμβασιούχους στον ευρύτερο δημόσιο τομέα, των οποίων οι συμβάσεις δεν είχαν ανανεωθεί και περιμένουν παράταση.